Κυρίες και κύριοι, καλησπέρα, είμαι ο Resident Evil και θα ήθελα να δείξω ένα σερβερ τέλος πάντων, το Beatemcraft, ένα παλιό σερβερ ο οποίος μου ψιλοαρέσει εκτός το καράβι βεβαίως. Λοιπόν, να συνεχίσουμε. Όταν βγείτε πρέπει να κλείσετε να δείτε το admin, να αφήσει το περιμένει να κάνετε τίποτε. Human. Και μετά μόλις έχετε Human λοιπόν, μπορείτε να διαλέξετε μία από αυτές τις πόρτες, να πατήσετε το Xbox και να συνεχίσετε μεταφέρει και σας πάει σε μια πόλη τέλος πάντων. Αυτό πρέπει είναι η πόλη η οποία κάπως το σπίτι είναι παιδευτικό. Βασισμένη, ξέρω τον λόγο. Σε άλλα βίντεο θα δείξω και τα άλλα μέρη. Πάντων. Και αυτό πρέπει να είναι το σπίτι μου, το αγορασμένο πιετός. Θα ήταν και λίγα πράγματα, θα υπάρχει αμήνωση και το λόγο. Εδώ πέρα είναι το mine, το οποίο μπορεί να πάει τίποτα άλλα mine. Δεν μine, όχι ο οποίος πάει στο πέρα. Εδώ πέρα στο mine. Το παλό. Εδώ πέρα είναι τα mine, τα οποία είναι που υπάρχει να γίνει τον λόγο. Είναι μάρκες και άνθρωποι. Και από εκεί όπως βλέπετε, το παίρνει πολύ καλό, το οποίο το παίρνει και αυτό είναι χίλια. Πώς πόδος έχετε δεν κράζει. Τέλος πάντων, το πέρα που βλέπετε δεν είναι το πρόβλημα. Δεν είναι πακέτο να είναι πάνω. Απλά γιατί απλά έχεις σπίτι σας απλώς να συγκεκριμένα, το μόνο σπίτι. Αυτό πέρα που βλέπετε γιατί απλώς έχεις στο market και γελάει λίγο. Και αυτό είναι βέβαια το housing, όπως είπα και πριν. Ναι.